Γι' αυτό το πήρατε. Το χλέψατε από τον Ολυμπιακό το πρωτάθλημα. Εάν θέλετε να μιλάμε κανονικά. Παρόλο τα λάθη του Ολυμπιακού στις μεταγραφές πέρυσι. Φοβερά λάθη. Τα είδε ο Μαρινάκης, τα διόρθωσε. Κάποιοι μου λέγανε στην αρχή της περίοδου εφέτος, πότε κάνουμε μεταγραφή. Έχουμε κάνει τώρα καμιά 10-12, θα πάρουμε άλλους, πάμε 15 και μου λένε τώρα τι τους θέλουμε. Δηλαδή δεν ξέρετε και τι θέλετε ορισμένοι Ολυμπιακοί. Δηλαδή μου σφάτε και τα νεύρα. Πάμε σε άλλη γράφη. Ναι. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Ο Αλφέρντο είμαι από τα καταπράσινα Πατήσια. Μπράβο. Όλα καταπράσινα. Γιατί δεν λες όλη Αττική καταπράσινα. Λοιπόν, λες αρκετά ψέματα. Άντε, γεια! Άσε ρε. Δεν θα κάτσω, παιδιά. Να πω αυτά που διαβάζετε στο vostro site. Που οι περισσότεροι παθαϊκοί σωστοί λένε... Έλα, το έχετε παρακάνει εκεί στο vostro site, όλο ψέματα λέτε. Τους βρίζετε. Τι ψέματα λέω, όσον αφορά τα πρωταθλήματα, όσον αφορά τις δωροδοκίες που έχετε κάνει, σε τι λέω ψέματα. Ότι έχετε να πάρετε πρωτάθλημα 13 χρόνια, ότι έχετε 20 και εγώ 47. Σε τι, για το 16-1 του μπάσκετ, σε τι, σε κανέναν αγώνα θα μου πεις. Λοιπόν, επειδή σε έκλεισε γιατί με νευρίαση, έπρεπε να μου πεις, έλα εδώ, έχεις πει αυτό και αυτά τα ψέματα. Δεν δέχομαι αυτή τη λέξη. Γιατί δεν λέω ψέματα. Έχω τόσο καθαρή ομάδα και τόσο οι Ολυμπιακοί, οι οπαδοί που τους έχω γνωρίσει από μικρό παιδάκι μέχρι τώρα που κοντεύω να πεθάνω, έχω δει μόνο μάγκες. Εσείς έχετε συμπουσιά, εσείς λέτε ψέματα, εσείς στέλνετε νέδρες, εσείς φωνάζετε Κροάτες για να πάτε στην ΑΕΚ. Ποιος λέει ψέματα. Ποιος. Εμπρός. Αλλά να σου πω και κάτι, ξαναπάρε. Άντε θα το δεχτώ. Ξαναπάρε να μου τα πεις. Αλλά πρόσεξε, άμα εκτεθείς, θα είσαι μεγάλη πουτάνα. Πάμε. Για να μην λες ότι σε έκοψα. Πάμε. Να δούμε τα ψέματα που λέω. Να σου πω κάτι. Που πήγες Β' Εθνική και σώσου ο Ανδριανόπουλος. Ψέμα. Ψέμα. Τον Ιντιάνο τον κάνατε Έλληνα με τον Βαρδινογιάννη. Ψέμα. Τον κάνατε ότι είναι από το Εγάλεο. Εμπρός. Αφήστε τα αυτά. Αφήστε τα. Ξέρω ότι το χειρότερο λάθος του ανθρώπου είναι να λέει την αλήθεια. Αλλά εγώ... λάθος για εσάς δηλαδή, που σας εκθέτω. Που έχετε κάνει τις βρωμίες του ποδοσφαίρου στην Ελλάδα και των άλλων αθλημάτων. Που έχετε 2.000 τίτλους και έχετε 179. Ποιος λέει ψέματα. Τα 179 με τα 302-3 που έχω εγώ. Πού έχετε πάρει 2.000 τίτλους. Η μπόχα και βρώμα του Πάου ιστορία δεν είναι τυχαίο. Εσύ λες ψέματα. Το 1908 ιδρύθηκες ή το 24. Το 8 που δεν είχε ιδρυθεί καμιά ομάδα. Πού έβρες πρωταθλήματα και τα έβαζες εκεί. Πού έκανες. Βαλκανικούς πολέμους είχαμε το 11-12. Και έλεγες ότι πήρες πρωτάθλημα στο ποδόσφαιρο. Ποιος λέει ψέματα. Ποιος λέει ψέματα. Πού τη φανέλα. Μη σας πειράζουνε που τα λέω για χιλιοστή φορά, αφού είναι αλήθεια, τι να κάνουμε τώρα. Να βγάλουμε την αλήθεια και να κάτσω να δεχτώ αυτό το βλάκα, να μου πει «Α, είπα ψέματα». Που δεν ξεκινάει και καλά να κάνουμε την κουβέντα. Λέει ψεύτη κάποιον που λέει αλήθειες. Και πώς θα το δεχτώ εγώ. Πού έχω πει εγώ ψέματα. Ντρέπομαι να κυκλοφορήσω μετά. Εσείς κρύβεστε από ένα τηλέφωνο και δεν σας ξέρει κανείς. Ούτε η μάνα σας.